Το 2011 ο Σάββας και η Δημητρίνα Μπορίσοβα φέρνουν στον κόσμο ένα κοριτσάκι, το ονομάζουν Άννη. Το ζευγάρι αφήνει πίσω του τη Βουλγαρία και μετακομίζει στην Ελλάδα. Αναζητούν δουλειά, μια καλύτερη τύχη, ίσως και μια νέα αρχή. Αντί για αυτά βρίσκουν οικονομική στενότητα και μια σχέση που σαπίζει μέρα με τη μέρα. Η νέα τους διεύθυνση Μιχαήλ Βόδα. Εκεί, κλεισμένοι στους 4 τοίχους ενός διαμερίσματος, προσπαθούν να επιβιώσουν. Η Δημητρίνα δουλεύει περιστασιακά, μαζεύοντας τα ψίχουλα της καθημερινότητας. Ο Σάββας όμως επιλέγει άλλο μονοπάτι. Δεν έχει σταθερότητα. Ο χρόνος του κυλά ανάμεσα σε παραβατικούς κύκλους και ύποπτες συναναστροφές. Μέσα στο σπίτι, ο αέρας γίνεται βαρύς. Οι σχέσεις του ζευγαριού καταραίουν. Στο κάδρο μπαίνουν οι ουσίες. Ο πατέρας βυθίζεται στα ναρκωτικά. Στους διαδρόμους της πολυκατοικίας οι ψήθυροι δίνουν και παίρνουν. Φήμες για άγριους, συχνούς καυγάδες. Ένα τοξικό σκηνικό όπου το μόνο αθώο βλέμμα ανήκει σε ένα 4χρονο παιδί. Η Δημητρίνα παίρνει την απόφαση να φύγει. Προορισμός της η Γερμανία. Πολλές διαφορετικές εκδοχές για αυτή τη φυγή. Στις 17 Απριλίου του 2015 κλείνει πίσω της στην πόρτα του διαμερίσματος. Αφήνει τη μικρή Άννη στα χέρια του πατέρα της. Μια απόφαση που έμελε να είναι μοιραία. Στο εσωτερικό της Μιχαήλ Βόδα οι σκιές είναι περισσότερες. Μαζί με τον Σάββα στους ίδιους τοίχους αναπνέει και ένας φίλος του. Ο Νικολάη Αχμέντοφ, γνωστός στους δρόμους ως Νίκη. Έχει εγκατασταθεί εκεί προσωρινά, μοιραζόμενος την ίδια παραγμιακή καθημερινότητα. Οι μέρες περνούν, το ημερολόγιο γυρίζει σελίδες και η μητέρα επιστρέφει στην Αθήνα. Ξεκλειδώνει την πόρτα. Το σπίτι είναι παράξενα άδειο. Το παιδί δεν είναι πουθενά. Η Άννη έχει εξαφανιστεί. Δεν έχω καμία σχέση με το εξαφάνισμα με το παιδί μου. Εγώ όταν κατάλαβα γιατί χάθηκε τη μικρή, τρελάθηκα, δηλαδή ήμουν έτοιμη να σκοτωθώ εγώ μόνη μου. Ο άνθρωπος που με σταμάτησε ήταν ο Σάββας. Δεν έχουμε κάνει τίποτα εμείς στο παιδί. Τίποτα. Αν είχε κάνει ο Σάββας κάτι στη μικρή ήταν το... Δεν ερχόμασταν να ψάξουμε εμείς τη μικρή να πάμε στην αστυνομία και αυτά, γιατί η αστυνομία κάποια μέρα την αλήθεια θα βγει έτσι και έτσι. Αν σας αρέσουν τα βίντεό μας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για νέα βίντεο. Το παρόν βίντεο περιέχει σκληρή περιγραφή σε σχέση με παιδιά. Αν είσαι ευαίσθητος σε τέτοιο περιεχόμενο, είναι καλύτερα να μην το δεις. Πιστεύω γιατί οι μικροί είναι σε κάποιοι άνθρωποι. Αυτοί την άνθρωποι δεν ξέρω τι σκέφτονται αυτή τη στιγμή. Να μου την γυρίσουν πίσω, εγώ δεν τα κάνω τίποτα σε κανέναν. Θέλω μόνο έτσι καλά να μου τη φέρουν και τίποτα άλλο. Ο ισχυρισμός του πατέρα ήταν απλός, σχεδόν παγερός. Υποστήριξε πως ένα πρωί ξύπνησε, κοίταξε προς το μέρος του παιδιού και η Άννη δεν ήταν στο κρεβάτι της. Όμως η συμπεριφορά του δεν ήταν αυτή ενός έντρομου γονιού. Το τηλέφωνο της αστυνομίας δεν χτύπησε ποτέ εκείνο το πρωί. Αντίθετα, οι μαρτυρίες συνθέτουν μια εικόνα απόλυτης κοινικής απάθειας. Ο Σάββας συνέχισε κανονικά τη ρουτίνα του στους δρόμους της Αθήνας, σαν να μην είχε μεσολαβήσει τίποτα. Όταν οι γνωστοί του ρωτούσαν για το 4χρονο κορίτσι, εκείνος απαντούσε με μια έτοιμη, βολική δικαιολογία. Η μικρή είναι με τη μητέρα της. Το ψέμα είχε ήδη αρχίσει να καλύπτει τα ίχνη της Μιχαήλ Βόδα. Στις 21 Απριλίου το κενό των 6 ημερών σπάει. Η εξαφάνιση της μικρής δηλώνεται τελικά στην αστυνομία. Μια καθυστέρηση σχεδόν μιας εβδομάδας που στα μάτια των έμπειρων ερευνητών μοιάζει με αιώνιο ύποπτο χρόνο. Τα πρώτα ερωτηματικά αρχίζουν να γεννιούνται σαν σκιές στο γραφείο του αξιωματικού υπηρεσίας. Η υπόθεση παίρνει τον δρόμο της δημοσιότητας. Οι αρχές κινητοποιούνται, ψάχνουν στους δρόμους. Όμως το τυφλό σημείο παραμένει. Για την ώρα, καμία επίσημη ένδειξη δεν μαρτυρά εγκληματική ενέργεια. Όλα αυτά μέχρι τις αρχές Μαΐου του 2015. Οι προβολείς των ερευνητών στρέφονται πίσω, στους τοίχους του διαμερίσματος.
Κατά τη διάρκεια της έρευνας, το φως αποκαλύπτει αυτό που το μάτι δεν έπρεπε να δει. Κοιλίδες και ίχνη αίματος, διάσπαρτα σε διάφορα σημεία του χώρου. Η επιστήμη έρχεται να σφραγίσει τις υποψίες. Η ανάλυση DNA επιστρέφει με το πιο εφιαλτικό αποτέλεσμα. Το αίμα ανήκει στη μικρή Άννη. Η κουρτίνα της εξαφάνισης πέφτει και όσα ακολουθούν πρόκειται να ξεπεράσουν κάθε ανθρώπινο νου. Μέσα στην αίθουσα της απολογίας, ο αέρας παγώνει. Ο πατέρας σπάει τη σιωπή του. Παραδέχεται με κάθε κοινική λεπτομέρεια τον τεμαχισμό της σωρού της ίδιας του της κόρης. Όμως το ένστικτο της αυτοσυντήρησης τον κάνει να αρνηθεί τη δολοφονία. Επιμένει πως δεν ευθύνεται εκείνος για το θάνατό της. Τα λόγια του, όπως καταγράφονται στα επίσημα έγγραφα, αποτυπώνουν μια απόκοσμη φρίκη. Ήθελα να πάω να τη θάψω, αλλά δεν υπήρχε φτιάρι. Δεν ήθελα να τα κάνω όλα αυτά. Ήθελα να τη βάλω σε σακούλα, αλλά το παιδί ήταν πέτρα και έσπασε. Αναγκάστηκα να κόψω κάποια κομμάτια και τα πήγα στα σκουπίδια. Μια περιγραφή γεμάτη ψυχρότητα, όπου η ανθρώπινη ζωή μετατρέπεται σε άψυχα, ενοχλητικά αντικείμενα που πρέπει να εξαφανιστούν στους κάδους της πόλης. Για να σώσει το τομάρι του, επιχειρεί να στήσει ένα άλλο σενάριο. Δείχνει τα ναρκωτικά που υπήρχαν διάσπαρτα στο σπίτι. Αφήνει να εννοηθεί ότι το 4χρονο κορίτσι πέθανε από υπερβολική δόση επειδή τα κατάπιε. Μια αδέξια, μακάβρια απόπειρα από προσανατολισμού των αρχών. Η ομοία αυτή παραδοχή διαπερνά σαν ηλεκτρικό ρεύμα την κοινή γνώμη. Τα πρωτοσέλιδα και οι οθόνες παίρνουν φωτιά. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης σφραγίζουν την υπόθεση με τον μόνο τίτλο που της ταιριάζει. Το πιο φρικιαστικό έγκλημα της δεκαετίας. Τα λόγια του διοικητή της Διεύθυνσης Ασφάλειας Αττικής αντιχούν σαν δικαστική καταδίκη πριν καν αρχίσει η δίκη. Δεν υπάρχει περίπτωση να βρούμε ούτε κόκαλο από το πτώμα της 4χρονης. Ο πατέρας δεν είχε απλώς κρύψει τη σωρό, είχε σβήσει κάθε υλική της ύπαρξη από το πρόσωπο της γης. Οι δείκτες του ρολογιού της φρίκης γυρίζουν πίσω, στις μέρες των παθών. Το έγκλημα τοποθετείται χρονικά στο τριήμερο ανάμεσα στη Μεγάλη Τετάρτη 8 Απριλίου και τη Μεγάλη Παρασκευή 10 Απριλίου. Όμως ο κινησμός αυτής της ιστορίας δεν σταματά στο αίμα. Η επόμενη αποκάλυψη των αρχών προκαλεί ανατριχύλα. Λίγες ώρες μετά τον αφανισμό του παιδιού του, ο Σάββας αδειάζει το δωμάτιο. Πουλάει την κούνια, το καρότσι και τα παιχνίδια της μικρής Άννη σε ένα Ρουμάνο επίκοο. Το αντίτιμο για τα υπάρχοντα μιας χαμένης ζωής, μόλις 55 ευρώ. Στα γραφεία της ασφάλειας, οι αναλυτές προσπαθούν να αποκωδικοποιήσουν το κίνητρο. Η εκτίμησή τους ξεκινώνει μια αρρωστημένη κοινική πραγματικότητα, η ζήλια. Ο 27χρονος Σάββας ζούσε με την έμμονη ιδέα ότι η 25χρονη σύντροφός του και μητέρα της Άννη θα τον εγκατέλειπε. Η Δημητρίνα λάμβανε οικονομική βοήθεια από ένα φίλο της στη Γερμανία, μια σανίδα σωτηρίας που στα μάτια του πατέρα έμοιαζε με απειλή. Ένα θολωμένο μυαλό, παγιδευμένο στη φτώχεια και τις ουσίες, που αποφάσισε να εκδικηθεί με το πιο ισοπεδωτικό τρόπο. Την ίδια ώρα, η Διεύθυνση Εγκληματολογικών Ερευνών επιστρέφει στο σημείο 0, στο ημιυπόγειο διαμέρισμα της οδού Μιχαήλ Βόδα. Η έρευνα στο υπόγειο φέρνει στο φως αδιάψευστα στοιχεία. Ένα μαχαίρι και ένα σεντόνι κατάσχονται από τους ερευνητές. Επάνω τους, η εργαστηριακή ανάλυση εντοπίζει κάτι ακόμα. Το αίμα του ίδιου του δράστη. Ο Σάββας είχε τραυματιστεί κατά τη διάρκεια της φρίκης. Η επίσημη εκδοχή της αστυνομίας για τη συνέχεια ξεπερνά τα όρια της ανθρώπινης διαστροφής. Μετά το φόνο, ο πατέρας τεμαχίζει το κορμί του παιδιού. Επί 4 ολόκληρες μέρες βράζει τα μέλη της Άννη μέσα σε μια κατσαρόλα, ανακατεύοντάς τα με πατάτες, ρύζι και κρεμμύδια.
μια νοσηρή μαγειρική με σκοπό την εξαφάνιση. Στη συνέχεια περνά ό,τι απέμεινε από το μίξερ, το πολτοποιεί, μετατρέπει την κόρη του σε ένα άμορφο υγρό και το διασκορπίζει σε διάφορα σημεία της Αττικής. Στόχος του να μην βρεθεί ποτέ κανένα ίχνος, κανένα αποδεικτικό στοιχείο. Η μεθοδικότητά του είναι παγερή. Απομακρύνει από το σπίτι κάθε αντικείμενο, κάθε ρούχο, κάθε ανάμνηση που σχετιζόταν με την Άννη. Οι μαρτυρίες των γειτόνων συνθέτουν το σκηνικό εκείνων των ημερών. Ο Σάββας είχε καλύψει ερημητικά τα παράθυρα του υπογείου με πετσέτες. Ήθελε να εγκλωβίσει τους υδρατμούς από το βράσιμο, να μην αφήσει τις μυρωδιές και τους ατμούς να βγουν στον ακάλυπτο και κινήσουν υποψίες. Όταν όλα τελείωσαν, έπιασε τα απολυμαντικά. Καθάρισε σχολαστικά κάθε γωνία του διαμερίσματος. Έτριψε τους τοίχους και έριξε χημικά στις σωληνώσεις. Το σχέδιό του προέβλεπε ακόμα και την πλήρη αντικατάστασή τους. Ήθελε να ξυλώσει τα υδραυλικά για να σβήσει το αίμα που είχε ποτίσει το αποχετευτικό δίκτυο. Όμως το μαρτύριο της Άννη δεν ξεκίνησε εκείνο το βράδυ του Απριλίου. Το κορίτσι ζούσε ήδη σε ένα καθεστώς τρόμου. Τα στοιχεία έδειξαν συστηματική κακοποίηση, όχι σεξουαλικής φύσης, αλλά έναν καθημερινό ψυχολογικό και σωματικό βασανισμό. Ο πατέρας τη βοβέριζε, την τιμωρούσε, τη λύγιζε. Ένα από τα βασανιστήριά του ήταν να την πετά κάτω από το παγωμένο νερό του μπάνιου, αφήνοντάς την να παγώνει στο σκοτάδι του υπογείου. Μέσα σε εκείνους τους τοίχους το παιδί φέρεται να φώναζε, να έκλαιγε, όμως οι κραυγές του χάνονταν στη βοή του κέντρου της Αθήνας. Κανένας γείτονας δεν μίλησε, καμία καταγγελία δεν έφτασε ποτέ στις αρχές. Το μυστικό όμως ήταν πολύ βαρύ για να μείνει κλεισμένος στη Μιχαήλ Βόδα. Ο Σάββας είχε ανοίξει το στόμα του σε ένα βούλγαρο γνωστό του, αφήνοντας να εννοηθεί μέρος των όσων είχαν συμβεί. Η ελληνική αστυνομία, σε μια στενή συνεργασία με τις βουλγαρικές αρχές, κατάφερε να εντοπίσει τον άνθρωπο αυτόν. Σύμφωνα με τις επίσημες ανακοινώσεις, ο πατέρας του είχε μιλήσει για τη φρίκη, αλλά δεν είχε φτάσει στο σημείο να του ομολογήσει την τελική πράξη, ότι είχε κόψει το νήμα της ζωής του ίδιου και του παιδιού. Το ημερολόγιο γυρίζει στον Ιούνιο. Η ώρα της πρώτης δικαστικής κρίσης φτάνει και η πόρτα της φυλακής κλείνει πίσω από τους 3 εμπλεκόμενους. Ο πατέρας, ο φίλος του ο Νικολάη και η μητέρα κρίνονται προφυλακιστέοι, δεμένοι σε ένα κοινό κάδρο, αλλά με διαφορετικό βάρος κατηγοριών στις πλάτες τους. Ο Σάββας φορτώνεται το βαρύτερο αδίκημα, ανθρωποκτονία από πρόθεση. Ο Νικολάη κατηγορείται για συνέργεια, ο άνθρωπος που ήταν εκεί, στο ίδιο σπίτι, την ίδια ώρα. Η μητέρα, η Δημητρίνα, αντιμετωπίζει την κατηγορία της έκθεσης ανηλίκου σε κίνδυνο. Η κοινωνία παρακολουθεί παγωμένη. Οι οθόνες και εφημερίδες ξεγυμνώνουν στις άθλιες, σχεδόν απάνθρωπες συνθήκες, κάτω από τις οποίες επιβίωνε αυτό το 4χρονο κορίτσι στο υπόγειο της Μιχαήλ Βόδα. Την ίδια στιγμή, στα γραφεία των αρχών, οι ερευνητές προσπαθούν να ενώσουν τα κομμάτια του πάζλ, να ανασυνθέσουν το χρονικό του θανάτου, όμως βρίσκουν μπροστά τους έναν υπέρβλητο τείχος. Η ιατροδικαστική εξέταση αδυνατεί να δώσει την απάντηση. Δεν μπορεί να προσδιορίσει με ακρίβεια πως πέθανε η Άννη. Ο λόγος απλός και μακάβριος. Η σωρός του παιδιού δεν εντοπίστηκε ποτέ. Το έγκλημα είχε τέλειο ιατροδικαστικό σκοτάδι, αφήνοντας μόνο τις ομολογίες και το αίμα στους τοίχους να μιλούν. Και πάμε στο εφετείο, το 2017. Η ατιμιγορία της έδρας δεν άφησε περιθώρια. Το δικαστήριο χαρακτήρισε τον Σάββα επικίνδυνο και αμετανόητο. Το σφυρί πέφτει βαρύδι. Ποινή ισόβιας κάθριξης, συν επιπλέον 2 χρόνια φυλάκισης. Κρίθηκε ένοχος για ανθρωποκτονία από πρόθεση, οπλοχρησία και περιύβριση νεκρού. Ο φίλος του Νικολάη ακούει τη δική του ποινή. 12 χρόνια κάθριξη για το μερίδιο που του αναλογούσε στη συνέργεια. Για τη μητέρα, τη Δημητρίνα, ο δρόμος δικαιοσύνης είχε άλλη στροφή. Αρχικά της είχε επιβληθεί ποινή κάθριξης 6 ετών με αναστολή
για τη θανατηφόρα έκθεση του παιδιού της σε κίνδυνο. Όμως στο δεύτερο βαθμό το δικαστήριο αποφάσισε να την αθωώσει, κλείνοντας έτσι το νομικό κύκλο μιας υπόθεσης που άφησε το στίγμα της για πάντα. Μετά από 9 χρόνια στο σκοτάδι των κελιών, ο πατέρας της 4χρονης Άννη, ο Σάββας, σπάει τη σιωπή του μέσα από τη φυλακή. Μιλώντας αποκλειστικά στη δημοσιογράφο Ρούλα Κουσκουρή, επιχειρεί να ανατρέψει το επίσημο αφήγημα. «Είναι πολλά που δεν τα ξέρετε και δεν τα έχω πει. Δεν ισχύει τίποτα από αυτά που λένε. Ούτε το έχω σκοτώσει, ούτε το έχω τεμαχίσει, ούτε το έχω μαγειρέψει, ούτε το έφαγα, γιατί και αυτό μου είπαν. Έξω από το σπίτι είχε 3 κάμερες. Η αστυνομία πήρε το υλικό. Όταν στο δικαστήριο ζητήσαμε να το δούμε, είπαν ότι δεν υπάρχει». Η φωνή του κοινική και αποστασιοποιημένη συνεχίζει να ξετυλίγει τη δική του εκδοχή και τις δικαστικές αποφάσεις. Στο εφετείο μου επέβαλαν ισόβια για ανθρωποκτονία από πρόθεση και το θάνατο της μικρής. Οι 12 μήνες είναι γιατί έβαλα τη γυναίκα μου να πει ψέματα. Αυτό το έχει διαψεύσει και η ίδια. Όσο για το μακάβριο σκηνικό της κατσαρόλας και της περιήβρησης νεκρού, ο ίδιος προβάλλει μια παγερή δικαιολογία, προσπαθώντας να υποβαθμίσει τα ευρήματα των αρχών. Κρίθηκα αθώος από το δικαστήριο για την περιήβρηση, γιατί στο σπίτι μου δεν είχα καν κουζίνα. Είχα μια μικρή κατσαρόλα μόνο, 1 λίτρο νερό έπαιρνε και έβραζα μπούτια για να τρώει ο σκύλος που είχα. Βρήκαν ένα μαχαίρι. Ένα μαχαίρι στη κουζίνα έχουν όλα στα σπίτια. Είπαν ότι αυτό ήταν το όπλο. Το εξέτασαν για DNA και είπαν ότι το καθάρισα. Ο Σάββας δεν κρύβει το παρελθόν του στους δρόμους της Αθήνας. Αντίθετα, το χρησιμοποιεί για να χτίσει το άλοθη του, στρέφοντας το βλέμμα των αρχών μακριά από τον εαυτό του. Ήμουν χρήστης, έπινα ηρωίνη. Όταν η Δήμητρα πήγε στη Γερμανία, της είπα να μην αργήσει πάνω από 3 μέρες, 1 εβδομάδα. Δεν μπορούσα να πηγαίνω στο πεδίο του Άρεως για ναρκωτικά μαζί με το παιδί. Πήγα στο Μενίδη και αγόρασα 50 γραμμάρια ηρωίνη να έχω στο σπίτι. Έσπαγα την ηρωίνη σε κομμάτια και την άφηνα στον πάγκο, σε σημείο να μην μπορεί να τα φτάσει η μικρή. Το σκηνικό του ημυπογείου αλλάζει. Στο κάδρο μπαίνει ξανά ο 3ος ένικος. Ο άνθρωπος που μοιραζόταν τους ίδιους τοίχους εκείνες τις μοιραίες ημέρες. Ο πατέρας αφήνει αιχμές, προσπαθώντας να μετατοπίσει το βάρος της ενοχής και να δώσει μια απάντηση στο τι απέγινε η 4χρονη Άννη. Εκείνες τις μέρες ήμουν μόνος μου και με πήρε τηλέφωνο ο Νικολάη, γιατί δεν είχε που να μείνει. Τον είχα φιλοξενήσει για 20 μέρες με 1 μήνα. Μπορεί ο Νικολάη κάτι να της έκανε, γιατί θα παίρναμε λεφτά, για να μπορεί να με εκβιάζει για κάτι. Η φωνή του από το ακουστικό της φυλακής κλείνει με μια τελευταία κοινική προσπάθεια να αποτινάξει από πάνω του το τίτλο του δολοφόνου, μετατρέποντας το έγκλημα σε μια μοιραία παράληψη. Για ποιο λόγο να τη σκότωσα? Δεν είχα ούτε κίνητρο ούτε λόγο. Φυσικά και φταίω. Η μικρή ξύπναγε 6 ώρα το πρωί και εγώ εκείνη την ώρα έπεφτα για ύπνο. Ήταν για ώρες μόνη της. Μπορούσε να συμβεί το οτιδήποτε. Στο τέλος, ο χρόνος που σταμάτησε για την Άννη το 2015 έρχεται να το στοιχιώσει μέσα στο κελί του. Μια φευγαλαία σκέψη για το παιδί που δεν μεγάλωσε ποτέ. Τώρα θα ήταν 12-13 χρονών. Θα πήγαινε σχολείο. Στην τηλεόραση, όταν βλέπω παιδιά, αλλάζω το κανάλι. Οι ισχυρισμοί του πατέρα κλείνουν με μια προσπάθεια να αντικρούσει τα επιστημονικά ευρήματα των αρχών, επιστρατεύοντας τη δική του απλοϊκή λογική για την σκηνή του εγκλήματος. Ο τοίχος στο σπίτι είναι μπλε. Αν είχα πάρει χλωρίνη για να καθαρίσω το αίμα, θα είχε ξεβάψει. Ούτε το σκότωσα, ούτε το τεμάχισα, ούτε το πέταξα. Ολόκληρο παιδί είναι. Μια κάμερα δεν με είδε να πετάω κάτι. Είχα σκεφτεί να πω ότι το έκανα, αλλά όταν η αστυνομία θα με ρωτούσε γιατί το έκανα, δεν θα είχα τι να τους πω. Η τελευταία του κουβέντα είναι μια ευθεία επίθεση στο σύστημα που το καταδίκασε. Μια κοινική σύνοψη με την οποία επιχειρεί να μετατραπεί από θήτη σε θύμα μιας δικαστικής πλάνη. Αυτοί είχαν καταλάβει τι είχε γίνει και ήθελαν να κλείσουν την υπόθεση. Γι' αυτό είπαν ότι φταίω. Στο κάδρο της τραγωδίας προστίθεται και η φωνή της Δημητρίνας. Μέσα από τη συχνότητα της εκπομπής Αλήθειες με τη Ζήνα,
Η μητέρα της Άννη ξεστομίζει λόγια που αποτυπώνουν μια απόλυτη, σχεδόν απόκοσμη άρνηση της πραγματικότητας. Δεν μπορώ να πιστέψω ακόμα ότι έχει φύγει. Νομίζω ότι δεν της έχει κάνει κακό ο Σάββας, ότι ζει. Δεν πίστευα ότι αν άφηνα το παιδί με τον πατέρα του κινδύνευε. Δεν μου είχε δώσει ποτέ δικαίωμα. Ήταν πάντα τυπικός, πρόσεχε το παιδί, την φρόντιζε. Δεν πίστευα ότι θα μπορούσε να κάνει κάτι τέτοιο. Θέλω να με κοιτάξει στα μάτια και να μου πει ότι το έκανε. Ότι μπόρεσε να κάνει αυτά στο παιδί, αυτά τα πράγματα που είπε στην αστυνομία. Όμως πέρα από το Σάββα, η Δημητρίνα στρέφει τις υποψίες της και στον τρίτο ένικο του ημυπογείου. Για την ίδια, ο φίλος του συντρόφου της, ο Νίκη, αποτελεί το πρόσωπο κλειδί πίσω από την τραγωδία. Δεν ήξερα ότι συγκεκριμένος άνθρωπος έμενε στο σπίτι μας όσο εγώ έλειπα. Αν το ήξερα, δεν θα άφηνα το παιδί μαζί του. Δεν τον χώνευα, δεν μου γέμιζε το μάτι από παλιά. Δεν ήξερα ότι κάνουν χρήση ναρκωτικών μπροστά στο παιδί. Η συζήτηση στρέφεται γύρω από ένα από τα πιο σκοτεινά ευρήματα της Διεύθυνσης Εγκληματολογικών Ερευνών. Στο Σοβατεπί, ακριβώς πίσω από το κρεβατάκι της Άννη, οι αρχές είχαν εντοπίσει ένα τριπλό γενετικό αποτύπωμα. Ανήκε στο παιδί, στον Νίκη και σε ένα τρίτο άγνωστο πρόσωπο. Η μητέρα δίνει τη δική της εξήγηση για αυτό το θολό έβριμα, δείχνοντας ξανά προς την πλευρά του φιλοξενούμενου. Ο Σάββας δεν είχε φίλους. Καθόταν όλη μέρα στο σπίτι με το παιδί και εγώ πήγαινα για δουλειά και τους παρήχα τα πάντα. Ο άλλος όμως δεν ξέρω ποιους έφερνε στο σπίτι. Δεν ξέρω τι άτομα έμπαιναν στο σπίτι μου. Το κλείσιμο της εξομολόγησής της τη βρίσκει μακριά από εκείνο το υπόγειο, σε μια προσπάθεια να επιβιώσει μέσα στις τάχτες του παρελθόντος. Πλέον έχω γυρίσει σελίδα στη ζωή μου. Δεν εκδίδομαι. Μέχρι πρόσφατα εργαζόμουν σε ένα συνεργείο καθαρισμού. Δεν έχω στήριξη από κανέναν. Ζω μόνη μου και σκέφτομαι συνεχώς την Άννη. Η τελευταία επιθυμία της Δημητρίνας είναι η φυγή. Να κλείσει οριστικά την πόρτα πίσω της και να αφήσει την Ελλάδα στο παρελθόν. Δεν μπορώ να μείνω άλλο εδώ. Όλα μου θυμίζουν την Άννη. Θέλω να φύγω, να πάω στη Γερμανία, όπου βρίσκεται ο σύντροφός μου και είναι ο μοναδικός άνθρωπος που με έχει στηρίξει όλα αυτά τα χρόνια. Μέσα από τα συντρίμμια μιας χαμένης ζωής, το μέλλον της σχεδιάζεται με ένα όνειρο που μοιάζει να αναζητά την εξηλαίωση. Μια νέα αρχή, μακριά από τους τοίχους της Μιχαήλ Βόδα. Θέλω να κάνω κι άλλα παιδιά. Πάντα ήθελα 3. Θέλω να παντρευτώ τον σύντροφό μου στη Γερμανία και να κάνουμε οικογένεια. Τα πράγματα όλα της Άννη τα έχω κρατήσει και θα τα δώσω στο δεύτερο παιδάκι μου. Οι σκιές της οδού Μιχαήλ Βόδα δεν θα σβήσουν ποτέ. Η μικρή Άννη δεν απέκτησε ποτέ έναν τάφο, παρά μόνο μερικές γραμμές στις δικαστικές αποφάσεις και μια ανεξίτηλη πληγή στην κοινή γνώμη. 11 χρόνια μετά, οι πρωταγωνιστές αυτής της φρίκης συνεχίζουν να ζουν μέσα από τις αντιφάσεις, τις αρνήσεις και τις νέες τους αρχές. Όμως πίσω από τα σίδερα της φυλακής ή κάτω από τον ουρανό μιας ξένης χώρας, η αλήθεια παραμένει μία, παγερή και ακίνητη. Το αθώο βλέμμα ενός 4χρονου παιδιού χάθηκε για πάντα μέσα στο απόλυτο σκοτάδι